Και ναι παιδιά, επιτέλους μετά από 2 χρόνια θα ανοίξουμε το κουτί για το Legend of the Five Rings. Ναι. Λοιπόν παιδιά, να το δούμε αυτό εδώ πέρα. Επιτέλους. Έχω και αυτή την κολοκάμερα τώρα, τα έχει διαλύσει όλα. Αλλά για να δούμε τι θα δούμε. Είναι ωραίο κουτάκι προφανώς. Σε ίδια φάση όπως τα υπόλοιπα της FFG. Βλέπετε εδώ το στρώμα το έχω διαλύσει και το σεντόνι. Για να δούμε τι θα δούμε. Ωραία, εδώ πέρα βλέπουμε το εγχειρίδιο χρήσης, οι κανόνες του παιχνιδιού. Εδώ πέρα, να πάμε λίγο πιο κοντά, είναι αυτό, για να δούμε εδώ. Εδώ είναι τα tokens από ό,τι λέω, τα fade. Για το μπιντάρισμα, το ποιος παίζει πρώτος. Και επιτέλους οι κάρτες. Για να δούμε τι έχει. Να δούμε κοντά, να τα βγάλουμε. Εδώ που κατάλαβα είναι τα personal και τα holdings, το Destiny Deck, το Dynasty Deck. Εδώ υποθέτω ότι είναι το Conflict. Για να δούμε καλύτερα την κάρτα. Μάλλον το ανάποδο, γιατί αυτός εδώ είναι Conflict. Ναι, εδώ είναι το Conflict και εδώ το Dynasty Deck. Και εδώ τα Honored και τα Dishonored. Εντάξει. Άντε παιδιά, και καλή αρχή μας εύχομαι.